Επιτέλους ήρθε το καλοκαιράκι του 2025. Ήρθε το καλοκαιράκι του 2025. Ήρθε καλοκαιράκι. Επιτέλους το 2025. Να ξανάρθει γρήγορα. Όταν φύγει ο χρόνος αυτός, να έρθει όσο πιο γρήγορα. Βάλε φωτιά σε όλα τα σχολεία. Αντί να βάζεις φωτιά στα δάση, βάλε στα σχολεία. Βάλε εκεί φωτιά. Βάλε εκεί φωτιά. Βάλε εκεί φωτιά. Γιατί το λέω εγώ. Βάλε εκεί φωτιά. Γιατί έτσι θέλω εγώ. Βάλε εκεί φωτιά. Βάλε εκεί φωτιά. Για να βγάλουμε λεφτά με άλλον τρόπο. Έχουμε business, side business. Έχουμε εμείς business. Μπορείτε να κάψετε τα βιβλία, να μην τα ξαναδώ μπροστά μου, να μην διαβάσω βιβλία. Έχουμε δισεκατομμύρια λεφτά, εκατομμύρια λεφτά, δισεκατομμύρια. Σκίζω τα βιβλία, το σχολείο το κειμενόπνευμα. Δεν υπάρχουνε σχολεία, αντί να καίτε δασικά, κάφτε τα βιβλία, τα σχολεία, όλα αυτά. Βιβλία, στο κάτω! Βιβλίο γλώσσας άχρηστο, μαθηματικών, άχρηστο βιβλίο. Θα μας χρησιμεύσουν, πότε θα, δεν θα μας χρησιμεύσουν ποτέ. Δεν σε ξαναβλέπω βιβλίο, σε και μέσα